δεύτερη ταινία, βασισμένη στο μυθιστόρημα του Βίκτορ Hugo, η Arlie, ή για να είμαστε πιο ακριβείς, Les Miserables, αυτή τη φορά όμως τη τιμητική του έχει το musical ως είδος διασκευής του βιβλίου, όπου οι στήροι διάλογοι αντικαθιστούνται από μουσικές και τραγούδια, όπως φαντάζομαι θα ξέρετε, οπότε δεν το αναλύω περαιτέρω. Το cast της ταινίας, με ηχηρά ονόματα όπως αυτά των Russell Crowe, Hugh Jackman, Anne Hathaway, Amanda Seyfried, Helena Bonham Carter και τον Tom Hooper στο τιμόνι της σκηνοθεσίας, για όσους δεν το ξέρουν, είναι αυτός που έκανε τον Colin Firth να τραυλίζει επί μια ολόκληρη ταινία στο Λόγο του Βασιλιά. Και πολλοί ακόμη ταλαντούχοι ηθοποιοί και συντελεστές έφτασαν την ταινία να είναι υποψήφια για 8 Όσκαρ και 4 χρυσές σφαίρες, εκ των οποίων κέρδισε τις 3 και οδεύει με δόξες και τιμές στην απόκτηση και των πολυπόθητων Όσκαρ. Γιατί να δείτε την ταινία? Καλή ερώτηση. Να τη δείτε για τις εξαιρετικές ερμηνείες των Hugh Jackman, Anne Hathaway, Eddie Redmayne και των μικροσκοπικών Daniel Huddleston και Isabel Allen. Να τη δείτε για την πολύ καλή απόδοση της πεινασμένης και εξαθλιωμένης Γαλλίας που διψάει για αλλαγή και επανάσταση και για το τελικό αίσθημα αισιοδοξίας που ίσως σας αφήσει. Όμως όλα τα παραπάνω δεν ήταν, για μένα τουλάχιστον, αρκετά ώστε να υπερισχύσουν στο κομμάτι της ταινίας που λέγεται musical. Σε όλο δηλαδή. Άβολα μουσικά κομμάτια χωρίς λυρικότητα που υπάρχουν μόνο για να αντικαθιστούν το διάλογο και σε κάνουν να θες να πατήσεις το mute και να βλέπεις μόνο τους υπότιτλους. Δεν θέλω να γίνομαι άδικη, υπήρχαν και κομμάτια που άξιζαν τον κόπο, αλλά δυστυχώς χάνονταν στις κορώνες που με βία ξεστόμιζαν οι ηθοποιοί. Όπως μάλλον θα καταλάβατε, δεν μπορώ να θεωρηθώ και φαν της ταινίας. Οι άθλοι θα προβληθούν στις 14 Φεβρουαρίου στην Ελλάδα. Για τα δικά σας σχόλια, όσα ακούσατε παραπάνω δεν είναι κάτι άλλο παρά η ταπεινή άποψη μιας δεινής συνεφίλ και αν σας άρεσε θα έχετε την τύχη να την ξανακούσετε στο μέλλον.